Παιδιά, δεν θα το πιστέψετε. Αυτός ο άνθρωπος χαρίζει τον καφέ της Οργάνο Gold με τις 4 ερωτήσεις. Κοιτάξτε τι πήρε. Είναι η Ferrari του Χωσέ Αρδών. Είμαι με τον Δημήτρη το Γάκη και βγάζουμε τη φωτογραφία. Δημήτρη. Γιατί πολύ σύντομα θα τα έχουμε και εμείς αυτά. Είναι απίστευτο. Να σου πω, Δημήτρη, συγγνώμη τώρα. Αν μπορεί ο Χωσέ Αρδών, μπορούμε εμείς? Είναι το μόνο σίγουρο ότι μπορούμε, αλλά μπορούμε και καλύτερα. Όχι μόνο μπορούμε, μπορούμε και καλύτερα. Γιάννη, εσύ τι λες? Αφού μπορεί ο Χωσέ Αρδών, αφού μπορεί ο Χωσέ Αρδών, μπορούμε και εμείς. Οπωσδήποτε. Και γρήγορα. Γιατί είναι εύκολο. Συγγνώμη, τι διαφορά έχει ο Χωσέ Αρδών από εμάς? Η διαφορά πραγματικά. Από μένα, όχι από σένα. Να σου πω την αλήθεια. Έχει σταματήσει να σκέφτεται. Έχει πάρει άμεση δράση. Δεν σταματάει. Δουλεύει 16 ώρες την ημέρα. Έχει έναν ακριβές στόχο. Και γι' αυτό με τον τρόπο που δουλεύει ψάχνει και βρίσκει μόνο εκείνα τα άτομα. Μόνο εκείνα τα άτομα τα οποία πραγματικά πιστεύουν ότι ο πλούτος είναι εύκολος και το αξίζουν. Όλοι οι άλλοι που κοιτάνε τα ψηλολόγια, άργησε ο καφές, τα μεταφορικά, πόσο κάνει το ποσό, πόσο κάνει το πακέτο και όλες οι δικαιολογίες που είναι τελείως άχρηστες έχουν κολλήσει. Αλλά εδώ μπορούμε να κάνουμε μια μεγάλη διαφορά. Να πάρουμε μια απόφαση, να γίνουμε διαμάντια, να αλλάξουμε τη ζωή μας και να έχουμε ένα αποτέλεσμα το οποίο είναι τελείως φανταστικό, αλλά αληθινό. Κατάλαβες τώρα? Κατάλαβα. Τώρα. Άρα τι το ρωτάς, τι πρέπει να κάνουμε? Ξέρεις τι πρέπει να κάνουμε? Καινούργια άτομα, γρήγορη κίνηση. Να μην σταματήσουμε, να πάρουμε φωτιά, να πάρουμε πρόεδρε παιδιά. Τώρα όμως, όχι αύριο. Γιατί εγώ πραγματικά πιστεύω ότι αν καθένας από εσάς, εάν πραγματικά το πιστέψετε, όλα είναι εδώ, εάν το πιστέψετε και καταφέρετε να ακούσετε τις συμβουλές χωρίς όμως να σταματήσετε κάθε μέρα για 18 μήνες, το αυτό βλέπουμε εδώ το αποτέλεσμα είναι πραγματικότητα. Μπορείτε, οπωσδήποτε και μπορείτε. Εγώ το πιστεύω, πιστέψτε το και πάμε μπροστά. Ευχαριστώ πάρα πολύ, θα τα πούμε στις θαλάσσιες του κόσμου. Στις παραλίες του κόσμου. Ναι, για άλλες. Επίσης έχετε εδώ, κάπως. Hacemos que se vaya la luz, una con los coches. Con los coches, ¿cómo? Se nos va a ir la luz, una plática. Ah, una plática. Plática. Buena plática. Plática. Sí. Quiero ver los coches. Έλα εδώ που είσαι, έλα να μιλήσουμε λίγο. Για να μας βλέπει κιόλας, κατάλαβες. Για να έχουμε συζήτηση. Γιατί και είναι πραγματικότερα παιδιά. Γιατί εάν όλοι μαζί πάρουμε την απόφαση από σήμερα να αλλάξουμε τα πάντα, το μέλλον είναι δικό μας. Δεν ξέρω για σένα, δεν ξέρω το Θόδωρο, αλλά είναι πιο ωραία να είσαι εδώ παρά να είσαι εκεί. Η διαφορά δεν είναι το που είμαστε, η διαφορά είναι που θέλουμε να πάμε. Όπου και να είμαστε όμως πρέπει να πάρουμε την απόφαση να φύγουμε από εκεί που είμαστε για να πάμε εκεί που θα θέλαμε να πάμε. Ναι. Αλλά πρέπει να το πάρουμε απόφαση. Όταν έχεις και οξυγόνο παραπάνω. Καμιά φορά το οξυγόνο μας μπλοκάρει λίγο. Δεν πειράζει. Αρκεί να πάρουμε απόφαση να δουλέψουμε. Τώρα. Right now. Όχι τώρα. Αμέσως τώρα. Αμέσως τώρα. Και γίνεται, πραγματικά γίνεται. Απλά είναι... Το βλέπω ότι γίνεται. Είναι απίστευτο αυτό που γίνεται. Κι όμως αληθινό. Δεν έχω δει τόσες πολλές Ferrari μαζεμένες σε ένα σπίτι και Bentley και Rolls Royce. Έλατε. Όλες μαζί σε ένα σπίτι.